Το εκπληκτικό Καρπούζι και τον εκπληκτικό Κυριάκο. Θα δοκιμάσουμε μια δύσκολη αποστολή και να το σπάσουν. Αληθινό καρπουζάκι. Πάμε. Πάμε έτσι άντε ρε. Πάμε όλοι. Πάμε όλοι. Μας το καρπούζι. Εκπληκτική προσπάθεια αυτή και γενναία. Σπάστε εδώ. Εδώ. Ψάχνουμε. Εδώ ρε μάνα. Καρπουζάκι κάνεις παιδιά. Κάτσε. Πρόσεχε μη σπάσεις το χέρι σου. Πού είναι ο Κυριάκο. Είπε κλωτσιά. Με τίποτα που σε πας. Κοίτα μη σπάσεις το χέρι σου. Κλωσάω μάλλον. Έλα. Θανάση. Θανάση. Κυριάκο. Βάλε φλάσ. Πάμε. Αρχίδια ήταν. Θα σπάσουμε το καρπούζι, ναι. Θα έρθει άλλος να μας γαμίσει. Κυριάκο, τι να δούμε. Όχι έτσι. Κυριάκος Πρία. Έλα ρε μαλάκα σιγά. Όχι. Με το τάβλο. Φύγε ρε και από εδώ. Θα σπάσει ρε. Να σπάσει το χέρι σου. Τι δεν κάνει ρε. Άντε ρε. Αρχίδια. Σας μου αρέσει. Αρχίδια. Αυτός, έλα. Εδώ έχω μαχαίρι τόση ώρα τους λέω. Πριν το έκανα τρύπα. Άμα σπάσει. Άμα όμως το σπάσει. Κερνάς επί 2 μέρες ανοιχτή. Δεν γίνει για τον Μούτσο. Κερνάω τέτοιο. Καρπούς μετά, έλα. Μετά κερνάμε καρπουζό. Μαλάκα άμα το σπάζεις. Πώς τράγεται ένα ωραίο Λίγο μπισκότο. θα κάνει, θα Θα πιτσιλίξει. πιτσιλίσει και δεν βγαίνει μετά. Σιγά ρε μαλάκα τα πιτσιλίσει. Να το μαλάκα. Ο Ήμπαρε Πούστη. Ωραία μαλάκα. Ο Ήμπαρε μαλάκα. Έσπασε ολόκληρο το καρπούζι. Μπράβο ρε μάλλον. Βέστε μου λεβό. Ωραία μαλάκα. Άντε ρε μάλλον.